Είναι πολύ ωραία η πετσούλα από τα αρνάκι στη σούβλα. Αν όμως έχεις πέτρα στη χολή ή λάσπη, καλύτερα να την αποφύγεις. Μην ανησυχείς όμως, δεν χρειάζεται να τρως μόνο λαπάκια, κολοκυθάκια βραστά. Πάμε να δούμε τι μπορείς να τρως, αλλά μην ξεχνάς ότι η πιο αποτελεσματική λύση είναι η χειρουργική επέμβαση. Μετά την επέμβαση, η δίαιτα είναι ελεύθερη. Μέχρι να προγραμματίσεις την επέμβαση, τι μπορείς να φας. Φρούτα και λαχανικά. Αλλά μην το παρακάνεις με τα πολύ λιπαρά, όπως το αβοκάντο. Ναι, σε βλέπω εσένα που τρως γουακαμόλε κάθε μέρα. Άπαχο κρέας, όπως κοτόπουλο και γαλοπούλα. Μη φας γύρω, εκτός αν θες να γνωρίσεις το νοσοκομείο εκ των έσω. Ψάρι, κατά προτίμηση φρέσκο. Όχι, Σολομό. Δημητριακά ολικής άλεσης. Ναι, τα παξιμάδια είναι φίλοι σου. Γαλακτοκομικά με χαμηλά λιπαρά. Γιατί το πλήρες γάλα και το βούτυρο είναι σαν να κάνεις πρόκληση στη χολή σου. Τι να αποφύγεις, λιπαρά και τηγανιτά. Επεξεργασμένα τρόφιμα, αυτά που έχουν λύσα συστατικών που μοιάζει με μαθηματικό πρόβλημα. Κόκκινο κρέας και ελλαντικά. Λυπάμαι, αλλά το μπέικον και η χολή σου δεν είναι φίλο. Τώρα ξέρεις. Αν θες να κρατήσεις τη χολή σου ήρεμη και να μην σε απειλεί με πόνο, ακολούθησε αυτά τα tips. Και θυμήσου, η υγεία είναι θέμα επιλογών, όχι τύχης. Προγραμμάτισε την επέμβαση και η δίαιτά σου θα είναι δική σου επιλογή, όχι τη σχολή σου.